Λοιπόν, σκεφτόμουν να είχα μεγάλο δίλημμα στο τι θα πω σήμερα. Είχα κάποιες βαρύγδουπες ομιλίες, γεμάτο συναίσθημα και όνειρο. Όχι ακριβώς. Αλλά σκέφτηκα να κάνω την εξής ομιλία, βλέποντας και το τι θα πούν όλοι οι άλλοι. Το κομμάτι του ονείρου θα καλυφθεί με τις αναγνωρίσεις, τεχνικά θέματα πάρα πολλά. Εγώ θα ήθελα, έχω γράψει 21 σημεία που θα ήθελα να μου πει κάποιος όταν ξεκίναγα. Οπότε θα σας πω 21 σημεία. Δεν είναι ομιλία ενθουσιασμού. Είναι τα πράγματα που αν είχα τον Κωνσταντίνο Ψάρη, καινούριο, αυτά τα πράγματα θα ήθελα να μου είχε πει κάποιος. Νούμερο 1. Σε αυτό το χώρο υπάρχει μια παγίδα. Υπάρχει η παγίδα του να νομίζετε ότι αυτοί που πετυχαίνουν είναι ξεχωριστοί. Είμαστε γενετικά προγραμματισμένοι όταν κάποιος είναι πάνω στη σκηνή να τον ακούμε. Είμαστε γενετικά προγραμματισμένοι το authority να ανταποδεχόμαστε όπως είναι. Γιατί αυτό το είχε πει ένας εξελικτής βιολόγος, ότι οι άνθρωποι που όταν τους έλεγε κάποιος κάτι, ο αρχηγός της φυλής, ο γονιός του κ.ο.κ., μην πας στον κρεμό γιατί είναι κακό, αυτοί που δεν ακούγαν, είχαν ελευθερία σκέψης, πηδήξαν τον κρεμό, σκοτωθήκαν και δεν αναπαράχθηκαν τα γονίδια τους. Είναι φοβερό αυτό. Οπότε όλοι είμαστε προγραμματισμένοι όταν κάποιος είναι στη σκηνή και λέει πράγματα, μέσα μας το υποσυνείδητό μας να τον θεωρούμε αυθεντία. Υπάρχει μια πολύ μεγάλη παγίδα για κάποιον που είναι εδώ πρώτη φορά και βλέπει ανθρώπους που το κάνουν αυτό καιρό, ή που βλέπει ένα βιντεάκι από ανθρώπους που το κάνουν αυτό καιρό, ή που βλέπει ανθρώπους να πετυχαίνουν πάρα πολύ γρήγορα στον χώρο μας, όταν έχουν πρώτερη εμπειρία 1-2-3 ετών, να αισθανθεί ο ίδιος μειονεκτικά. Να αισθανθεί ότι δεν είναι αρκετός. Αυτό είναι τεράστιο λάθος και δημιουργείται μια ψευδαίσθηση. Δημιουργείται μια ψευδαίσθηση ότι οι άνθρωποι που πετυχαίνουν είναι κάτι παραπάνω. Μη σκέφτεσαι με όρους του τι παραπάνω είναι, και αυτό είναι το πρώτο σημείο, να σκέφτεσαι με όρους του τι παραπάνω κάνανε. Όλοι οι άνθρωποι που αναγνωρίστηκαν και οι άνθρωποι που θα αναγνωριστούν, αν τα 2 χρόνια που κάναν δικτύωση, internet marketing, οτιδήποτε τους βοήθησαν, είναι επειδή έχουν φτύσει αίμα τα τελευταία 2 χρόνια. Δεν είναι ότι και να φέρει κάποιος ομάδα εδώ, κουράστηκε πριν για να φτιάξει αυτή την ομάδα. Οκ, αυτό είναι το πρώτο σημείο. Δεύτερο, η απογοήτευση πηγάζει από τις ψευδείς προσδοκίες. Αυτό από μόνο του είναι πολύ σημαντικό. Τις περισσότερες φορές απογοητευόμαστε στο χώρο μας γιατί περιμένουμε πράγματα που κακώς θα περιμέναμε εξ αρχής. Βάζουμε ένα στόχο να γίνουμε Ζαφύρι. Το Ζαφύρι είναι 20 προσωπικές εγγραφές. Δεν το καταφέρνουμε, στεναχωριόμαστε, χωρίς να συνειδητοποιούμε ότι όχι μόνο σε 20 ανθρώπους δεν μιλήσαμε, δεν κάναμε καν 20 τηλέφωνα. Πολλά παραδείγματα ανθρώπων που βλέπουν κάτι, εντυπωσιάζεται και δεν βάζουν το μυαλό τους να σπάσουν το στόχο τους σε μικρά κομμάτια. Και να ξέρουν τελικά τι απαιτείται για να κάνουν αυτό το στόχο τους. Στη συντριπτική πλειοψηφία των περιπτώσεων απογοητευόμαστε κακώς. Όχι ότι κακώς να νιώσουμε απογοήτευση. Δεν έπρεπε αρχικά να έχουμε ελπίσει για αυτό που ελπίσαμε, δεδομένης της δράσης που ήμασταν αποφασισμένοι να βάλουμε εξ αρχής. Υπάρχει ένα κοινό χαρακτηριστικό σε αυτούς που πετυχαίνουν. Στη σκηνή δεν είναι προφανές. Ή ίσως να είναι, ίσως δεν είναι. Εγώ που τους ξέρω όλους, ο Θοδωρής που τους ξέρει όλους, όλοι εμείς που γνωριζόμαστε, υπάρχει ένα κοινό χαρακτηριστικό και δεν είναι το ταλέντο, δεν είναι το πόσο ωραία μιλάει κάποιος, η σκηνική παρουσία που έχει, από που έχει έρθει, είναι η εργασιακή ηθική. Εδώ πέρα κανείς δεν έχει πετύχει κατά λάθος. Και οι άνθρωποι που προσπαθήσαν στη συντριπτική τους πλειοψηφία φέραν ένα μικρό ή μεγάλο αποτέλεσμα. Το ταλέντο, εγώ δέχομαι να πάει η κουβέντα. Στο ένας έκανε με την ίδια δουλειά 1.000 άτομα ομάδα, ο άλλος έκανε 2.000 άτομα ομάδα ή 3.000 άτομα ομάδα και ούτω καθεξής. Αλλά μην κάνετε το λάθος να πιστέψετε ότι κάποιος που πετυχαίνει εδώ, πετυχαίνει επειδή το έχει. Επειδή είναι τόσο φοβερός, ας πούμε, που μιλάει και είναι τέλεια. Όλοι βάλαν, οι άνθρωποι που είναι εδώ, δουλειά. Όχι ότι κάναν κάποια φοβερή δουλειά, έτσι. Δηλαδή, κατά τη γνώμη μου, πολλοί από τους έχουν κάνει και λίγη δουλειά. Αλλά το παίρνω πίσω αυτό. Το κοινό χαρακτηριστικό είναι η δουλειά. Αυτό που φτάνει κάποιον στο Ζαφύρι, Ζαφύρι 100 πλάς, 300 ζαβαράκια κτλ. Είναι η δουλειά. Κάναμε τη δουλειά, είχαμε το αποτέλεσμα. Ο καινούριος δεν έχει κάνει τη δουλειά ακόμα, δεν έχει το αποτέλεσμα. Αν την κάνει τη δουλειά, θα έχει το αποτέλεσμα. Ή έστω ένα αξιοπρεπές αποτέλεσμα. Στο χώρο μας γίνεται φοβερός λόγος για το όνειρο. Το όνειρο. Πρέπει να έχεις όνειρο, πρέπει να έχεις πίστη. Τα λένε και εδώ αυτά, θα τα πούμε και στη συνέχεια. Η γνώμη μου ποια είναι? Εγώ θεωρώ ότι κάποιος μπορεί να πετύχει χωρίς όνειρο και χωρίς πίστη. Εγώ το 2012 που άρχισα να ασχολούμαι,
η ομάδα μου είχε φτάσει στα 500 άτομα, χωρίς να έχω κανένα απολύτως όνειρο, χωρίς να έχω καμιά απολύτως πίστη. Απλά είχα το μικρόβιο από τότε, από την μαύρη ευθαετία, την προσωπική τη δικιά μου, και απλά έκανα τη δουλειά. Και μου βγαίνει έτσι, είχε πλάκα, ξέρω, προχωρούσε κτλ. Εγώ όραμα απέκτησα πολύ πολύ αργότερα για το ότι τελικά αυτό. Εμένα η γυναίκα μου είχε πει το καλοκαίρι του 12, αυτό πάει πολύ καλά, λες να πλουτίσουμε από αυτό. Και σου λέω, Βίλη, σύνελθε λίγο, ας το ξέρεις, με αυτή την μπουρδα, σε παρακαλώ πολύ, ας πούμε τώρα. Έτσι ο ένας γράφει τον άλλο και τέτοια. Η πίστη και το όνειρο βοηθάνε πάρα πολύ. Και όντως η συντηρητική πλειοψηφία των ανθρώπων που τελικά πετυχαίνουν, μην κοροϊδευόμαστε, έχουν πίστη και όνειρο. Η πίστη και όνειρο είναι σαν αναισθητικό. Όταν κάνεις τη δουλειά και τη δράση, το να έχεις πίστη και όνειρο σε κάνει να μην νιώθεις την απόρριψη. Να μην νιώθεις τον πόνο, να μην νιώθεις την κούραση. Γιατί έχεις ένα όραμα, έχεις κάπου που πηγαίνεις. Αλλά με έχεις πίστη και όνειρο. Παίρνεις δηλαδή το παυσίπονο, χωρίς να κάνεις δράση, απλά είσαι ναρκωμανής. Πιστεύω. Θα τα καταφέρουμε. Ωραία, τι έχει να γίνει. Θα χτίσω επιχείρηση χιλιάδων. Έτσι. Λοιπόν, θέλει δέσμευση. Τα είπα αυτά ο Άρης και η Σύση. Δεν θα διανοούμε να διαφωνήσω μαζί τους. Είμαστε φοβερά τυχεροί, δεν ξέρω αν το έχετε καταλάβει αυτό. Αν είστε καινούργιοι, δεν το έχετε καταλάβει. Είναι σπάνιο το μείγμα των ανθρώπων που έχουμε εδώ πέρα. Άνθρωποι με 15 χρόνια εμπειρίας και άνθρωποι που έχουν χτίσει με φοβερή αξιοπρέπεια και φοβερή ποιότητα ομάδες, επιχείρησεις κτλ. Έχουν συγκεντρωθεί εδώ πέρα. Είμαστε φοβερά τυχεροί και είμαι και εγώ φοβερά τυχερός που έχω τόσο πολλούς τέτοιους ανθρώπους στην ομάδα μου. Εδώ χειροκροτάνε. Η πιο σημαντική δέσμευση που πρέπει να έχει κάποιος, ειδικά στο ξεκίνημά του, είναι με την ομάδα που φτιάχνει. Δέσμευση προς την εταιρεία, αν η εταιρεία είναι σωστή απέναντί μας, που δόξα τω Θεώ είναι, θα χτιστεί σιγά-σιγά. Εγώ με την εταιρεία είμαι απόλυτα δεσμευμένος. Μου είχε αποδείξει την αξία της. Σιγά-σιγά, καθώς χτίζουμε ομάδα, είμαστε πάνω απ' όλα δεσμευμένοι με αυτούς τους ανθρώπους μας. Κοιτά, το κλειδί της επιτυχίας είναι οι σχέσεις. Όχι σχέσεις με χιλιάδες κόσμου. Εμένα με αγαπάει ο κόσμος μου. Δεν μιλώ για αυτό το πράγμα. Με τους ανθρώπους που δουλεύουν, και οι άνθρωποι που δουλεύουν είναι πάρα πολύ λίγοι. Οι άνθρωποι που πραγματικά δουλεύουν. Με αυτούς τους ανθρώπους χτίζεται, ελπίζω να χτίζεται, μια σχέση εμπιστοσύνης, αμοιβαίας εμπιστοσύνης, εκτίμησης, μερικές φορές και αγάπης. Αυτό, με μια μικρή τέτοια ομάδα, μπορεί να δημιουργήσει δίκτυα εκατοντάδων ή χιλιάδων. Η δύναμη είναι στην ομάδα, όχι στο δίκτυο. Μη σας φέρει. Εμένα αυτή τη στιγμή η όλη μου επιχείρηση, και πριν έρθω εδώ πέρα, είναι 40-50 σχέσεις. Και μπορεί να λέω και πολλές. Οι σχέσεις με 20-30 άτομα που σιγά-σιγά, καθώς περνάει ο χρόνος, εμπλουτίζονται, είναι αυτά που δημιουργούν αυτή τη στιγμή ένα δίκτυο που ξεπερνάει τα 2.500 άτομα. 2.500, το ξεπεράσαμε το 2.500, που είναι καλό αυτό. Προσοχή στο φόβο της απόρριψης. Φόβο της απόρριψης όλοι έχουμε. Ό,τι και να έχει γίνει, έχουμε φόβο της απόρριψης. Βέβαια, για να είμαστε ειλικρινείς, δεν γίνεται το ίδιο, να είναι ίδιος ο φόβος της απόρριψης κάποιου που ξεκινάει τώρα με κάποιον που βγάζει $5.000 ή $10.000 ή ούτω καθεξής. Σίγουρα δεν είναι το ίδιο πράγμα. Αλλά σίγουρα όλοι περάσαμε από αυτό το πράγμα. Είναι normal να έχουμε όλοι φόβο της απόρριψης. Μην μπαίνει κάποιος στη λογική ότι πρέπει αυτό να το ξεπεράσω και αφού το ξεπεράσω θα προχωρήσω. Είναι τι θα κάνουμε ενώ νιώθουμε φόβο απόρριψης. Να μην αφήσουμε στο φόβο της απόρριψης να καθορίσει τις πράξεις μας. Κατανοητό αυτό. Παράδειγμα, κάτι που που το ακούμε συνέχεια, έχω κάψει τη λίστα μου, δεν θέλω να τους μιλήσω. Εντάξει, αλλά έτσι αφήνεις το φόβο να υπαγορέψει τις πράξεις σου. Πόσες φορές βγαίνει καλό αποτέλεσμα όταν αφήνουμε το φόβο να υπαγορέψει τις πράξεις μας? Πολύ λίγες. Σας έχω βάλει σε σκέψη, έτσι. Μην μπείτε στο τρυπάκι της προσωπικής εξέλιξης. Υπάρχει, κατά τη γνώμη μου, μια φοβερά ύπουλη φιλοσοφία, σαν προπαγάνδα, θα την έλεγα. Προπαγάνδα, θα μιλήσω έξω από τα δόντια. Για το να πείθουμε τον κόσμο ότι δεν πετυχαίνει επειδή δεν είναι αρκετά καλός. Δεν θα το πούμε έτσι, θα το πούμε προσωπική εξέλιξη. Διάβασε βιβλία, άκου, κάνε, δείξε. Και μέσα από αυτή τη διαδικασία του περνάμε ότι αν έρθει και μας πει δεν πάω καλά, θα του πούμε εντάξει, δεν διάβασε βιβλία όμως. Προσοχή, δεν λέω ότι δεν είναι καλή προσωπική εξέλιξη. Δεν λέω αυτό. Αλλά λέω ότι για να θεωρηθεί ένας χώρος επιχειρηματική ευκαιρία, όταν εγώ όπως είμαι στη δουλειά μου βγάζω 1.000 ευρώ, εάν είναι ευκαιρία αυτός ο χώρος, όπως είμαι, θα πρέπει εδώ να μπορώ να βγάλω πάνω από 1.000 ευρώ. Σωστά.
δεν είναι σωστό να πετούμε από κάποιον να αλλάξει για να πάει να γίνει free ή κάτι τέτοιο. Η προσωπική εξέλιξη είναι καλή, σίγουρα, και κάποιος πρέπει να στοχεύει στο να γίνεται καλύτερος άνθρωπος. Η προσωπική εξέλιξη έρχεται όμως μέσα από τη δράση, μέσα από το να ερμηνεύουμε σωστά. Εκεί βοηθάει τα βιβλία πάρα πολύ, να ερμηνεύουμε σωστά τις προσλαμβάνουσες παραστάσεις που έχουμε όταν κάνουμε δράση. Άμα δεν κάνουμε δράση, τελείωσε μετά. Το χειρότερο πράγμα που μπορεί να πει κάποιος είναι ότι εγώ τώρα θα κάνω για 6 μήνες προσωπική εξέλιξη. Έχω πάρει κάτι βιβλία, να σκέφτεσαι μεγαλόπνοα, οι συνήθειες των πετυχημένων ανθρώπων. Όλα αυτά εγώ τα έχω κάνει, τα έχω διαβάσει όλα, έτσι. Όλα αυτά τα βιβλία τώρα που κυκλοφορούν από το... είναι... ναι, αλλά υπάρχει μια τεράστια παγίδα. Υπάρχει μια παγίδα στο να θεωρήσουμε ότι θα εξελιχθούμε διαβάζοντας. Δεν θα εξελιχθούμε διαβάζοντας, θα εξελιχθούμε κάνοντας πράγματα που απλά επειδή θα έχουμε διαβάσει ένα βιβλίο, επειδή θα έχουμε κάποιον να μας συμβουλεύσει, θα μπορέσουμε να ερμηνεύσουμε το τι μας συνέβη, ούτως ώστε να βγάλουμε ένα συμπέρασμα, να πάμε μπροστά, να γίνουμε καλύτεροι άνθρωποι κτλ. Είναι μεγάλη παγίδα το να θεωρήσει κάποιος ότι δεν είναι αρκετά καλός να πετύχει. Είστε μια χαρά, όπως είστε, μπορείτε να γίνετε διαμάντια. Ξέρω εγώ, μερικά διαμάντια είναι μετριότητες. Καλά παιδιά όμως, καλά παιδιά. Για τα σμαράκια να μην σας πω, αφήστε. Λοιπόν, είμαι φοβερά ευγνώμων για τα 7 χρόνια που πέρασα. Πλέον το λέω αυτό, παλιά δεν το έλεγα. Γιατί έχω μάθει κάποια πράγματα, πραγματικά τα έχεις μάθει. Δηλαδή, μερικές φορές έχεις την ψευδαίσθηση ότι μπορείς να βοηθήσεις κόσμο ή ότι μπορείς να εμπνεύσεις κόσμο ή ότι μπορείς να τον κάνεις να πάρει την απόφαση. Θα τον βάλω κάτω τον Γιώργο που τον αγαπάω και θα μιλήσουμε, θα τον κοιτάξω βαθιά στα μάτια και θα μου πει τον όνειρό του και θα αρχίσουμε να κάνουμε δράση κτλ. Αυτό σε μένα μετά από 7 χρόνια δεν συνέβη ποτέ. Εμένα όλη η ιστορία μου ήταν γράφαμε, βάζαμε 5 άτομα. Από τους 5 ήταν ο ένας καλός, αυτό τον ένα τον παντρευόμασταν, από το πρωί στο βράδυ μαζί, τηλέφωνο κτλ. Μετά από 6-8 μήνες τα παράταγε, γιατί αυτός το να βάζει συνέχεια ενθουσιασμό είναι σαν το μηχάνημα της τεχνητής αναπροής. Κάποια στιγμή παθαίνει διακοπή ρεύματος, κακαρώνει ο άλλος, έτσι. Μακάβριο παράδειγμα. Δεν μπορούμε να βοηθήσουμε κανένα, δεν μπορούμε να εμπνεύσουμε κανένα, δεν μπορούμε να βάλουμε φωτιά σε κανένα. Εμπιστευτείτε με, μπορούμε μόνο να ψάξουμε τους κατάλληλους. Ακόμα καλύτερα μπορούμε να είμαστε εμείς οι κατάλληλοι. Θα βρούμε τους ανθρώπους. Θα βρούμε τους ανθρώπους που θα θέλουν να το κάνουν. Μην αναλωνόμαστε σε λίγα άτομα. Το ότι λέει κάποιος ότι θέλει να το κάνει, δεν σημαίνει ότι θέλει να το κάνει. Σημαίνει ότι θέλει να το κάνει. Εμείς πρέπει να βρούμε αυτούς που θέλουν να το κάνουν. Δεν λέω να είμαστε επιθετικοί ή κάτι τέτοιο. Λέω βάζουμε πολύ κόσμο. Δεν κολλάμε σε λίγα άτομα. Δεν μπορούμε εμείς να εμπνεύσουμε κανέναν. Το μόνο που μπορούμε να κάνουμε είναι να πετυχαίνουμε. Η επιτυχία μας ίσως μπορεί να εμπνεύσει κάποιον. Αφού το έκανε αυτός, γιατί να μην το κάνω κι εγώ. Το καλύτερο που μπορούμε να κάνουμε και το καλύτερο στο οποίο μπορούμε να ελπίζουμε. Ένα το σημείο. Θα με προειδοποιούσα ότι είναι πολύ δύσκολο και θέλει πολλή δουλειά. Δεν χαίρεστε πάρα πολύ που ήρθατε εδώ πέρα. Δεν θα φύγετε με μια ανάταση. Γι' αυτό βάλαμε πρώτα εμένα και μετά τον Παπα-Νικολάου. Με τον Παπα-Νικολάου μιλάμε, θα γίνει πανικός, έτσι. Εγώ λέω τώρα τα πράγματα που θέλω να μου πούνε. Προετοιμάσου ότι είναι δύσκολο. Το ότι είναι ευκαιρία δεν σημαίνει ότι δεν έχει δουλειά. Είναι πολύ δύσκολο και έχει πολλή δουλειά. Είναι πολύ δύσκολο γιατί δεν το ξέρεις, ειδικά αν είσαι καινούργιος δεν το ξέρεις. Είναι πολύ δύσκολο και έχει δουλειά. Πρέπει να μιλήσεις σε κόσμο, να σηκώσεις το τηλέφωνο, να πας στα open, να απαντήσεις σε ερωτήσεις, έτσι. Αλλά, να σας φέρω ένα παράδειγμα τώρα. Η Βίλη δεν ασχολείται με αυτό που κάνω. Πάντα υποστηρίζει πάρα πολύ. Πάντα όταν βγάζω ένα βιντεάκι το κοιτάει, θα μου κάνει σχόλια. Ξέρεις, χάλια είναι, πώς είσαι έτσι και τέτοια. Επικοδομητική κριτική. Πάλι ξεχάστηκα. Ναι, αλλά έκανε μια προσέγγιση μόνο. Πριν λίγο καιρό. Πριν κάνα 2 εβδομάδες. Εμείς μέναμε στη Σαρονίδα. Υπήρχε μια κοπέλα που ερχόταν και βοηθούσε με το καθάρισμα του σπιτιού. Και επειδή θα φεύγαμε, ήταν πολύ στεναχωρημένη γιατί της λείπαν χρήματα και έλεγε: δεν ξέρω τι θα κάνω τώρα που φεύγετε, ξέρω εγώ, μήπως έχετε κάποιον να με στήσετε κτλ. Και η Βίλη, που δεν καταλαβαίνει, ας πούμε, της λέει: γιατί αυτή ήξερε πάνω κάτω τι κάνουμε εμείς. Αυτή έρχεται και καθαρίζει, η κοπέλα αυτή συμπαθέσταται, έρχεται και καθαρίζει το σπίτι μας. Και της λέει: γιατί δεν ασχολείσαι με την Olympic. Να γράψεις μαγαζιά. Είναι 100 ευρώ το κάθε μαγαζί, δεν μπήκε στη δικτύωση. Και της απαντάει η κοπέλα: εντάξει, πρέπει και να σ' αρέσει αυτό που κάνεις. Δεν ξέρω αν. Έτσι. Δεν ξέρω αν φαίνεται μόνο σε μένα περίεργο αυτό.
Δηλαδή, τι θέλω να πω, ότι είναι δύσκολο και έχει δουλειά, να ξέρετε ότι είναι δύσκολο και έχει δουλειά. Αλλά μην κάνετε το λάθος να νομίζετε ότι αν φύγετε από εδώ, δεν θα κάνετε κάτι δύσκολο που έχει δουλειά. Δηλαδή, δεν είναι ότι κάποιος φεύγοντας από εδώ, εντάξει, ωραία τα λένε, αλλά ευτυχώς το πήρα χαμπάρι, αυτοί θέλουν να με βάλουν να δουλεύω. Ευτυχώς, γιατί η εναλλακτική μου είναι να κάνω στο υπόλοιπο της ζωής μου διακοπές. Δεν υπάρχει αυτό το πράγμα. Δεν υπάρχει αυτή η εναλλακτική. Όλοι θα δουλέψουμε πάρα πολύ. Όλοι θα κουραστούμε πάρα πολύ. Όλοι θα κάνουμε κάτι φοβερά δύσκολο έτσι κι αλλιώς. Πιθανότατα θα δουλέψετε λιγότερο αν γίνετε διαμάντι. Είναι πότε θα δουλέψεις. Είναι ότι θα βάλεις για να πετύχεις, θέλει να βάλεις για ένα μικρό χρονικό διάστημα μια συμπυκνωμένη δράση. Αυτό είναι το κομμάτι το δύσκολο. Μετά από τη στιγμή που γίνεις διαμάντι, πολύ ωραίο. Σ' ανεβάζουν πάνω, κάνεις ομιλίες, ό,τι και να πεις, κανείς δεν καταλαβαίνει, δεν προσέχουν, έτσι τα κινητά τους πέσουν οι άλλοι. Αλλά είναι ξεκούραστο. Νούμερο 10. Πολλοί από εμάς έχουμε ψυχολογικά τραύματα. Έχουμε πράγματα που μας έχουν στιγματίσει στη ζωή μας. Όταν ήμασταν μικροί στο σχολείο, κατουρηθήκαμε πάνω μας και τα παιδάκια μας κοροϊδεύανε. Ή πρόσφατα μας απολύσαν από τη δουλειά μας και είμαστε στεναχωρημένοι. Πιάσαμε τη γυναίκα μας με τον καλύτερο μας φίλο. Μας συνέβησαν σε όλους μας, σχεδόν σε όλους μας. Έχουν συμβεί δυσάρεστα πράγματα. Και όλοι κουβαλάμε αυτό που λέμε βαλίτσες. Και μερικές φορές, βλέποντας κάποιον, θεωρείς ότι εντάξει, αυτός είναι τόσο τέλειο όλα, ας πούμε. Δηλαδή, δεν έχει προβλήματα, δεν έχει συναισθηματικό φορτίο. Θεωρώ φοβερά σημαντικό για την επιτυχία γενικότερα το να καταλάβουμε ότι δεν είναι ότι θα πετύχει κάποιος παρόλο το φορτίο που κουβαλάει, είναι ότι κάποιος θα πετύχει εξαιτίας του φορτίου που κουβαλάει. Αν αυτά που μας συνέβησαν δεν μας πάσανε, και φαντάζομαι ότι και να είμαστε εδώ δεν μας πάσανε, όλα αυτά είναι η βενζίνη μας, είναι η κινητήριος δύναμή μας. Υπάρχει και μια πολύ ωραία παραβολή, το διαμάντι, λέει, έρχεται όταν παίρνεις ένα κάρβουνο, ένα συναισθημένο κομμάτι κάρβουνο και αρχίζεις και το πιέζεις, το κάνεις κτλ. Τότε βγαίνει ένα διαμάντι. Νούμερο 11. Μην είσαι γατάκι. Τι? Δεν καταλαβαίνετε τι εννοώ. Σκεφτείτε γιατί πράγματα. Σας μιλάω τώρα τελείως ειλικρινά, έτσι. Είναι 21 σημεία που θα ήθελα κάποιος να μου τα πει. Εγώ θα ήθελα κάποιος να μου μιλήσει ειλικρινά. Δεν θα ήθελα να γεννήσει κάτι τέτοιο. Γενικώς, όταν μιλάς από σκηνή, αυτά δεν θα έλεγα σε κάποιον. Δηλαδή, να έρθει κάποιος, Κωνσταντίνε, δεν πάω καλά, κοίταξε, Γιώργο, είσαι κατάκι. Δεν θα το έκανα αυτό. Αλλά από τη σκηνή, επειδή μοιράζεται, μπορείς να μιλήσεις πιο ειλικρινά. Τα προβλήματα που ακούμε είναι αστεία, έτσι. Δηλαδή, θέλω να γίνω εκατομμυριούχος. Θέλω να γίνω οικονομικά ανεξάρτητος. Το κάνω για τα παιδιά μου. Αλλά δεν θέλω να μιλήσει στην ξαδέρφη μου, γιατί την τελευταία φορά που της μίλησα μου είπε όχι. Μπορούμε λίγο να το καταλάβουμε αυτό. Ότι δεν είναι. Αυτό, μην είσαι γατάκι. Man up που λένε. Μπορείτε να χειροκροτήσετε ελεύθερα. Εσύ. Θέλει συνέπεια και συνέχεια αυτό που κάνουμε. Πρέπει να είμαστε συνεπείς και να το κάνουμε συνέχεια. Αυτό που κάνουμε δεν ανταποκρίνεται καλά στο να σταματάμε και να ξεκινάμε. Βάζω ένα στόχο, μιλάω σε 15 άτομα, κάτι γίνεται, τσουπ, σταματάμε. Από τους 15, 2-3 θα γραφόντουσαν. Αλλά επειδή σταματήσαμε, τους πήραμε τηλέφωνο, ξεχάστηκαν, γράφηκαν αλλού κτλ. Αυτό είναι πάρα πολύ συχνό. Ξεκινάμε, σταματάμε. Θέλει συνέπεια. Θέλει συνέπεια. Προσωπικά, όσοι με ξέρετε ότι είμαι φοβερά συνεπής. Έτσι. Δεν είναι ωραίο να διδάσκεις πράγματα που δεν κάνεις. Στη δικιά μου περίπτωση είμαι συνεπής. Κάθε Δευτέρα πάω καθυστερημένα. Είμαι συνεπής. Το webinar το ξεκινάω καθυστερημένα. Είμαι συνεπής. Κάθε Κυριακή όμως είμαι συνεπής. Κάθε Δευτέρα είμαι συνεπής. Σε όλα τα ραντεβού είμαι ασυνεπής. Οπότε πρέπει ή να είσαι συνεπής ή να είσαι συνεπής στην ασυνέπεια. Ουσιαστικά πρέπει να είσαι εκεί. Με τον ένα ή τον άλλο τρόπο να είσαι εκεί. Πρέπει να είσαι εκεί, συνέχεια. 13. Να είσαι πάντα ειλικρινής, παιδί μου. Ποτέ να μην λέμε ψέματα.
πάρα πολλοί δικτυωτές σε άλλες εταιρείες λένε κραυγαλαία ψέματα για τα λεφτά που βγάζουν, για την ομάδα που έχουν, για τα προϊόντα τους γιατρεύουν τον καρκίνο, ξέρω εγώ. Με έκανε να βγάλω φτερά στην πλάτη και πέταξα καλύτερα από τον Ίκαρο κτλ. Το να μην λέμε ψέματα δεν πρέπει να λέμε ψέματα πρώτον γιατί είναι κακή εμπορική πρακτική. Δεύτερον, ρίχνει την αυτοεκτίμησή μας. Είτε το καταλαβαίνετε είτε όχι, όταν μπαίνετε στη διαδικασία να κοροϊδέψετε το φίλο σας και να λέτε δεν πειράζει, εγώ είμαι γάτος, ξέρω κτλ. Μέσα σας νιώθετε άσχημα. Δεν υπάρχει είναι πολύ πιο καλό και πολύ πιο σωστό πόσα χρήματα έχεις βγάλει στους τελευταίους 2 μήνες. $84. Πολύ καλύτερα από το 1.000 ευρώ το μήνα. Δηλαδή κάτι αδιανόητα πράγματα, όχι σε εμάς, σε άλλες εταιρείες. Μη λες ψέματα, αλλά βάζε μπόλικο αλάτι στην αλήθεια, ώστε να μην διψάσει ποτέ κανείς. Αυτό είναι από το βιβλίο του Ανδρουλάκη, το The Dream, που είναι από τα καλύτερα βιβλία που έχω διαβάσει. Τι θα πει αυτό? Είμαστε ειλικρινείς με τους υποψηφίους μας, αλλά δεν τους κάνουμε overdose στην πληροφόρηση. Δεν είμαστε εμείς υποχρεωμένοι να απαντήσουμε στα πάντα. Απαντάμε κάποιες ερωτήσεις. Κάποια άλλα θα απαντηθούν μετά. Μπορούμε να κάνουμε την εγγραφή πριν να απαντηθούν και κάποιες ερωτήσεις. Δεν μιλάω εγώ, όταν λέω να είμαστε ειλικρινείς, δεν εννοώ πρέπει να τα πεις όλα για τα πάντα. Κάποια πράγματα μπορεί να μην θες να τα πεις. Πόσα χρήματα βγάζεις, δεν απαντάω σε αυτή την ερώτηση. Είναι δικαίωμά μου. Οκ, καταλαβαίνετε τι εννοώ. Τέλεια. Στο κομμάτι της ειλικρινιάς. Τελείως ειλικρινά. Κώστα, μπορείς να ανοίξεις λίγο τα φώτα? Τελείως ειλικρινά μπορώ να πω κάτι. Με αγάπη. Τα φώτα της αίθουσας για να τους δω βαθιά στα μάτια. Της αίθουσας τα φώτα. Το διακοπτάκι το αριστερό εκεί. Ωραία, λοιπόν. Τελείως ειλικρινά, ο τρόπος με τον οποίο αναγνωρίσαμε τα Ζαφύρια είναι τραγικός. Τελείως ειλικρινά. Ειδικά εσείς που είστε συνεργάτες και χτίζετε την επιχείρηση, ξέρετε τι χρειάζεται για να γίνει κάποιο Ζαφύρι. Και δεν είναι απλό ότι έκανε 20 εγγραφές. Είναι ότι αυτός ο άνθρωπος ξεπέρασε φόβους, βγήκε από τη ζώνη της βολής του και είναι κάτι που οι περισσότεροι δεν το έχουν κάνει. Το να έχουμε απάνω 20-30 Ζαφύρια και να είμαστε. Αυτό το πράγμα είναι κακό για εσάς τους ίδιους. Τα Ζαφύρια γίναν Ζαφύρια, θα προχωρήσουν. Είναι κακό για το πώς εσείς τοποθετήσετε μέσα στο χώρο. Εδώ πέρα δεν είστε θεατές. Κάποιοι εδώ είναι θεατές. Οι θεατές δεν προχωράνε, δεν θα πάνε πουθενά οι θεατές. Οι θεατές είναι για να παίρνω εγώ $1 από το Matrix. Αστείο ήταν αυτό. Εδώ πέρα τι κάνουμε? Το συνδιοργανώνουμε αυτό? Είμαστε κομμάτι του puzzle? Ήρθα να δω τι κάνουν αυτοί. Ναι, αυτοί ωραία τα λέει, ξέρω, ας πούμε, εντάξει. Εντάξει, χειροκρότησε τον προηγούμενο. Δεν είναι η κατάσταση αυτή. Παρακαλώ τα Ζαφύρια να σηκωθούν όρθια. Όλα τα Ζαφύρια να σηκωθούν όρθια στη σκηνή τους, στην καρέκλα τους, όχι στη σκηνή. Και θέλω πραγματικά να γίνει πανικός, γιατί αυτοί οι άνθρωποι χτίζουν την Olympic. Λόγω ειλικρίνειας το πω αυτό, να μην το κρατήσω μέσα μου. Λοιπόν, 14. Πρέπει να ξεκαθαρίζουμε τι θέλουμε και γιατί κάνουμε αυτό που κάνουμε. Το όνειρό μας, θα πούνε κάποιοι. Το στόχο μας. Γιατί κάνουμε αυτό που κάνουμε. Κάθε επιχείρηση, κάθε δράση έχει έναν λόγο που το κάνουμε. Ξεκαθαρίζουμε στο μυαλό μας πού πάμε, τι θέλουμε να κάνουμε, αλλά λειτουργούμε με βραχυπρόθεσμους στόχους. Ξέρετε πώς καταλαβαίνω εγώ ποιος θα γίνει Ζαφύρι, όταν μιλάω με κάποιον τώρα? Όχι ότι μπορώ να καταλάβω πάντα, αλλά κάποιες φορές καταλαβαίνεις πότε με αυτόν κάτι γίνεται. Όταν ξέρει να σου πει πότε θα γίνει Ζαφύρι. Πότε θα γίνει Ζαφύρι? Θα γίνω. Θα γίνω, αφού μιλάω τώρα. Έχω πλάνο την άλλη εβδομάδα. Πότε θα γίνει Ζαφύρι? Τέλος Οκτωβρίου είμαι Ζαφύρι. Στο event αναγνωρίζομαι Ζαφύρι. Όλοι αυτοί που ανέβηκαν εδώ είχαν πει ότι θα γίνουν Ζαφύρι. Δεν έγινε κανένας κατά λάθος επειδή του προέκυψε. Δεν ξέρω, έτσι λειτουργεί η επιχείρησή μας. Μην νομίζετε ότι μίλαγα, έγινε αυτό. Οι άνθρωποι που θα αναγνωρίσουμε μετά, οι άνθρωποι που θα αναγνωρίσουμε αύριο, σήμερα είμαστε προθέρμανση εμείς. Αύριο να δείτε οι άνθρωποι που πετύχανε τι κάνανε. Υπάρχουν άνθρωποι που για να φτάσουν στο επίπεδό τους, κάναν το Ζαφύρι σε μια εβδομάδα. Νομίζω ότι αυτά τα πράγματα συμβαίνουν κατά λάθος. Γίνονται όλα από ανθρώπους που λειτουργούν με βραχυπρόθεσμους στόχους. Προφανώς
κάνουν ό,τι κάνουν γιατί θέλουν κάτι, η επιτυχία κρίνεται από τους βραχυπρόθεσμους στόχους που έχουμε. Και σας προτείνω με όλη μου την καρδιά, μην φύγετε από εδώ χωρίς να έχετε μιλήσει με τον άνθρωπο που σας έχει συστήσει την ιδέα, χωρίς να βάλετε ένα βραχυπρόθεσμο στόχο. Όσοι είστε από Αθήνα, το ερχόμενο Σαββατοκύριακο έχουμε έκρηξη. Μια έκρηξη μπορεί να είναι κάποιες ώρες που θα γεμίσει το Σαββατοκύριακο ή μπορεί να κάνει γιγάδι διαφορά στην επιχείρησή σας. Βάλτε ένα στόχο για αυτή την έκρηξη. Βάλτε ένα στόχο και για το 2017, για το πότε θα αφήσετε τη δουλειά σας κτλ. Αλλά βάλτε ένα στόχο για την έκρηξη. Τι επίπεδο θα κλείσετε τον Οκτώβριο? Γιατί θέλουμε καινούργια σαφήρια τον Οκτώβριο. Νούμερο 15. Μην είσαι τόσο χαζός, στον εαυτό μιλά έτσι, Κωνσταντίνε. Κωνσταντίνε που ξεκινάς, μην είσαι τόσο χαζός, ώστε να μην ζητάς βοήθεια από τον upline σου. Είναι πολύ λίγες οι φορές στη ζωή σας που ξένοι άνθρωποι, που δεν είναι η οικογένειά σας ή κάτι τέτοιο, θα θέλουν να πάτε καλά. Και που θα είναι διατεθειμένοι να επενδύσουν χρόνο σε εσάς. Πάντα με τρελαίνει το πόσο οι άνθρωποι συνεχίζουν στο mode που είναι στις άλλες δουλειές. Επειδή έχουν συνηθίσει να είναι μόνοι τους, φέρονται και εδώ σαν να είναι μόνοι τους. Δεν λέω, εγώ είμαι τελείως εναντίον του άκου τον upline σου. Ό,τι σου πει όταν ο upline σου λέει πίτα, ρώτα πόσο ψηλά, ξέρω εγώ. Τραγικά όλα αυτά. Αλλά είναι ένα ζευγάρι μάτια που έχει και αυτός μια γνώμη. Δηλαδή, πάρε γνώμη, πάρε βοήθεια, τσάμπα βοήθεια από κάποιον που ξέρει κάτι παραπάνω. Μην τον ακολουθήσεις πάντα. Ζήτα βοήθεια, χρησιμοποίησε βοήθεια. Είναι προς το συμφέρον σου να χρησιμοποιήσεις βοήθεια. Τελικά όμως πάρ' το πάνω σου. Τελικά είναι δική μας ευθύνη. Τελικά είναι δική μας ευθύνη. Αν κάτι δεν δουλεύει, μπορούμε να ζητήσουμε βοήθεια. Είναι τελικά δικιά μας ευθύνη να λύσουμε το πρόβλημα. Είναι δικιά μας επιχείρηση. Εμείς θα πάρουμε τα λεφτά, μα το κάνουμε. Είναι σημαντικό να το πάρουμε πάνω μας. Να χρησιμοποιήσουμε τη βοήθεια. Τα εκπαιδευτικά βίντεο, τον απλά, τα πάντα. Τελικά είναι δικιά μας επιχείρηση. Πρέπει να το νιώσουμε δικό. Είναι δικιά μου υπόθεση. Προσωπική μου υπόθεση. Το να πετύχω τον τάδε στόχο. Ναι, ποντάρω στους downline μου, στους apply μου. Τελικά όμως είναι προσωπική μου υπόθεση. Ο διευθυντής της εταιρείας του στόχου αυτού είμαι εγώ. Είμαι εγώ υπεύθυνος. Θα βρω ανθρώπους που θα με βοηθήσουν. Αν δεν πετύχει, φταίω εγώ. Αν πετύχει, εγώ θα χαρώ. Τελικά πρέπει να το πάρουμε πάνω μας. Στην αρχή είναι δύσκολο, αλλά μετά θα γίνει ευκολότερο και ευκολότερο και ευκολότερο. Εμένα μου κάνει φοβερή εντύπωση το πόσο εύκολα έχει ένα διαμάντι. Για να γίνω διαμάντι έπρεπε να κάνω λίγο πάνω από 25 εγγραφές. Για να γίνω σμαράγδι έπρεπε πάλι να κάνω λίγο πάνω από 25 εγγραφές. Το σμαράγδι ήταν πολύ πολύ πιο κουραστικό από το διαμάντι. Τώρα το να φτιάξω ένα βιντεάκι, το να κάνω τώρα ένα webinar στο οποίο να έρθουν 80-90 άτομα και να τα πω αρκετά ωραίο, ώστε κάποιοι να ξεκινήσουν, πλέον το διαπίστωσα τώρα αυτό. Πλέον μου είναι εύκολο. Μέχρι πριν 6 μήνες, το webinar που έκανα για να γίνω σμαράγδι το προετοίμαζα 20 ώρες, ας πούμε, και τι θα πω εκεί, και αν θα πω ένα αστείο και πόσα κτλ. Στην αρχή είναι δύσκολο, μετά γίνεται ευκολότερο. Τα ξέρετε αυτά τα παραδείγματα. Η οδήγηση ήταν δύσκολη στην αρχή, μετά σου βγαίνει άνετα, σαν ένα puzzle που καθώς το φτιάχνεις γίνεται ευκολότερο και ευκολότερο και ευκολότερο. Είναι δύσκολο, μπορεί να γίνει φοβερά εύκολο για εσάς. Και το να γίνει φοβερά εύκολο για εσάς, αυτό είναι πολύ καλύτερο από το να γίνεις καλός στο να φτιάχνεις puzzle ή κάτι τέτοιο για ευνόητους λόγους, καταλαβαίνετε. Να ξέρεις ότι θα φτάσεις στα ωριά σου, θα πονέσεις, θα ζοριστείς, θα δακρύσεις, άνθρωποι θα σε πληγώσουν. Αυτό που κάνουμε έχει σχέση με ανθρώπους. Κάποιοι θα μας στεναχωρήσουν. Να είσαι προετοιμασμένος για συναισθηματικό φόρτο. Κάποιες στιγμές μπορεί να βάλεις ένα στόχο να μην σου βγει. Να ακούσεις κάτι που θα σε πληγώσει από κάποιον που εκτιμάς. Ή να ακούσεις κάτι που θα σε πληγώσει από κάποιον που δεν εκτιμάς. Δεν ξέρω γιατί, αλλά αυτό που κάνουμε κάποιες φορές, λίγες φορές, συναισθηματικά θα σε φέρει κάπως. Να είσαι προετοιμασμένος για αυτό το πράγμα. Πάω γρήγορα γιατί μου μένουν 2 λεπτά. Είχα κι άλλα να πω πολλά σε αυτό το θέμα. Να θυμάσαι, από τα αγαπημένα μου, η εκδίκηση σε αυτό το χώρο είναι ένα πιάτο που τρώγεται πολύ κρύο. Στη δικιά μου περίπτωση είναι ένα πιάτο που τρώγεται παγωμένο. Είναι παγωτό η εκδίκηση. Αλλά είναι ένα φοβερά ωραίο παγωτό. Μπορείτε να φανταστείτε 7 χρόνια στην εταιρεία που ήμουνα, τι έχω ακούσει. Από φίλους, συγγενείς φίλων, από τους πάντες μπορείτε να φανταστείτε τι έχω ακούσει. Γιατί εγώ είμαι χολερικός. Εγώ δεν ήμουν απλά δεν μ' αρέσει, δεν δουλεύει και τελειώνει εκεί. Εγώ τσακωνόμουν, είμαι φοβερά επιθετικός. Είναι τόσο ωραίο για μένα όταν πηγαίνω τώρα, γιατί και είμαι σε ένα οικογενειακό τραπέζι.
που είναι κάποιος που έχω να τον δω χρόνια και θα μου πει πώς πάει η δουλειά μου. Και θα του πω την έκλεισα τη δουλειά μου. Και θα έχει ένα ύφος, πω κρίμα. Δεν πειράζει, γιατί θυμάσαι η πυραμίδα που σου λέγα. Βγάζουμε τόσα. Και εκεί του λέω και πόσα λεφτά βγάζω για να πονέσει. Γιατί είμαι εναντίον της προσωπικής εξέλιξης. Γι' αυτό, γιατί αυτά τα πράγματα δεν πληρώνονται με τίποτα. Δεν μπορώ να σας πω πόσες φορές έχουν έρθει άνθρωποι και έχουν ζητήσει ιδανικά. Και μπορούσα εγώ να απαντήσω, ευχαρίστω σε διευκολύνω. Αλλά τα χρήματα είναι από την πυραμίδα, δεν σε πειράζει. Στο λόγο μου. Οι μικρές χαρές της ζωής. Τελικά, αυτό που θα κάνει τη διαφορά είναι αν είσαι άνθρωπος που έχει ανάγκη να ζήσει έξω από το κουτί. Όχι που θέλει, που του φαίνεται ωραίο, που πλάκα έχει κτλ. Κάποιοι άνθρωποι έχουμε ανάγκη να βγούμε από το ρεύμα. Δεν είναι ντε και καλά ότι θα κάνουμε internet marketing, δικτυακό marketing ή κάτι τέτοιο, αλλά υπάρχουν κάποιοι άνθρωποι που δεν είναι ευχαριστημένοι να φάνε το πιάτο που τους σερβίρανε. Θέλουν να φάνε ένα άλλο πιάτο, να πειραματιστούν, να δούνε. Αυτό που θα κάνει τη διαφορά είναι το να είμαστε εμείς άνθρωποι που θέλουμε, το έχουμε ανάγκη και ως εκ τούτου είμαστε διατεθειμένοι να κάνουμε ό,τι χρειάζεται για να βγούμε έξω από το κουτί. Θέλει θάρρος και ελευθερία σκέψης. Αν είστε τέτοιος άνθρωπος, η Olympic είναι το τέλειο όχημα. Γιατί όσον αφορά το πώς κάποιος μπορεί να πετύχει μεγάλο αποτέλεσμα με το λιγότερο δυνατό κόπο, όλοι ξέρουμε ότι η Olympic είναι ό,τι καλύτερο. Yay!